τα ηφαίστεια. Λωρά μοσχοβολούν τα νησιά του Αιγαίου πελάγους, ευτυχισμένα χώματα όπου η χαρά και η ειρήνη πάντα εκατοίκουν. Ή τα θαυμάσια εγίνηκαν κοράσια σας, όπου είχαν ψυχήν σαν φλόγα χίλι σαν δροσισμένα ρόδα, λεμόν σαν γάλα. Στα πλούσια περιβόλια σας βασιλικός και κρίνη ματέως ανθίζουν. Έρημα ούτε ένα χέρι ευρίσκεται να σας ποτίζει. Τα δάση, τα λαγκάδια σας, όπου οι φωνές αντιβόουν των κυνηγών, σιωπόσι, σκύλοι εκεί τώρα αδέσποτοι μόνο βαβίζουν. Ελεύθερα, αχαλήνοτα, μέσα εις τα μπέλια τρέχουν τ' άλογα και εις την ράχην τους το πνεύμα των ανέμων κάθεται μόνον. Εις των Αιγιαλών από τα ουράνια σύγνεφα αφόβως κατεβαίνουν, κραυγάζονται σιγλάρι και τα γεράκια. Βαθιά εις των άμμων βλέπω χαραγμένα πατήματα ζώντων παιδιών και ανθρώπων, όμως πού είναι οι άνθρωποι, πού τα παιδεία, φρικτών, λιβερών θέαμα τριγύρω που εξανοίγω. Ποιον είναι τα σώματα που πλέουσι στο κύμα, ποιον τα κεφάλια. Αυγερινέ του ηλίου ακτίνες, τι προβαίνεται. Τάχα αγαπάει να βλέπει έργα ληστών το μάτι των ουρανίων. Δημιουργέ του κόσμου, πατέρα των αθλίων θνητών, αν σύ του γένους μας όλου ζητείς τον θάνατον, αν σύ το θέλεις, τα γόνατά μου εμπρός σου, να πέφτουν το υπερήφανον κεφάλι μου, που αντίκρι των βασιλέων υψώνετο την γην εγγίζει. Ιδού ευλαβείς οι Έλληνες, σκύπτου συνόλη, πρόσταξε και πάνω μας σας πέσωσιν οι φλόγες της οργής σου, αν σύ το θέλεις. Πλην πολυέλεος είσαι και βοηθών σε κράζω, βλέπω, βλέπω εις την θάλασσαν πετώμενων των στόλων αγρίων βαρβάρων. Κοίταξε πως ο ήλιος χρυσώνει τα πανιά των, κοίταξε πως το πέλαγος από σπαθιών ακτίνας τρέμων αστράπτει, από τα σπρίμνα σχήνεται γεμίζων τον αέρα κρότος μυρίων κυμβάλων, και μέσα από τον θόρυβον ψάλματα εκβαίνουν. Στάζουσι τα μαχαίρια μας από το αίμα ακάθαρτον των χριστιανών. Πριν πήξει ελάτε, ελάτε εις νέον αίμα ασταπλύνομεν, ελάτε να ζεστάνομεν τα χέρια μας στα σπλάχνα όσων θυσίας προσφέρουσιν εις των σταυρών και σέβονται Αγίων εικόνας. Ελάτε, ελάτε, ο κόπος αν μας καταδαμάσει επί σωρούς φαγμένων καθίζοντας, ανάπαυσιν θέλουμε νεύρη. Αρόδα της Ελλάδος εις το αίμα της βαμμένα θέλει φανούν τερπνότα των δώρων των γυναικών μας και έργων ηρώων. Σκληρά, δειλά αναθρέματα της ποταπής Ασίας, έργων ηρώων, ναι βέβαια, ποιος τα αμφιβάλλει. Υπάρχει το τρόπεόν σας, έργων ηρώων αν σφάξετε αδύνατα παιδεία, έργων ηρώων αν πνίξετε τα στριφεράς γυναίκας και τα γερόντια. Ιδού κι άλλα νησία την λύσαν σας προσμένουσι, πόλης ιδού και αλίκτυπος ξηρά κατοικημένη απέθνη αθώα.
Για σας, ηρώων κοπάδια, δεν φθάνει η Χίος, η Κύπρος. Των Κηδωνίων δεν φθάνουσι της Κάσου και της Κρήτης η κατοικία. Όμετε, μην αφήσετε ζώντα κανέναν. Απέματα Αιγαία νερά βαμμένα, κύματα ας έχουν γέμοντα από σφαγάδια. Ο Έλληνες, ο Θείε ψυχέ, που εις τους μεγάλους κινδύνους φανερώνεται ακάμαντον ενέργειαν και υψηλήν φύσιν, πώς από σας καμία δεν τρέχει τώρα, πώς κι μέσα εις τα πλεόμενα δε ρίχνεστε καράβια των πολεμίων, πώς της ταλαιπώρου πατρίδος δεν πασχίζετε να σώσετε τον Στέφανον από τα χέρια ανώσια ληστών των Σούτων. Είναι πολλά τα πλήθη των και φοβερά εις την όψην, αλλά ένας Έλλην δύναται, ένας άνδρας γενναίος να τα σκορπίσει. Όποιος την Δάφνην θέλει η αθάνατον της δόξης, όποιος δάκρυα δια το έθνος του έχει, δια δε την μάχη νουν και καρδίαν, ας έκβει αυτός. Να, βλέπω καχύε ως τα απλωμένα πτερά των γερανών, έρχονται δύο κατάμαυροι τρομερέ πρόρε. Πάβει ωστόσο ο κρότος των μουσικών οργάνων, τα γαρινά τραγούδια πάβουν για τα υπερήφανα βλάσφημα μέτρα. Μόνον ακούω το φύσιμα του ανέμου, όπου περνώντας εις τα κατάρτια ανάμεσα και εις τα σχοινία σχισμένος βιαίος φυρίζει. Μόνον ακούω την θάλασσαν που ως αν μέγα ποτάμι ανάμεσα εις τους βράχους χτυπώντας μυρμυρίζει γύρω εις τα σκάφη. Να η κραυγέ και ο φόβος, να η ταραχή και η σύγχυση από παντού σηκώνονται και απλώνουν πολυάριθμα πανία να φύγουν. Στενών το πέλαγος, ο τρόμος κάμνη. Πέφτει ένα καράβι επάνω εις τάλο και συντρίβονται, πνίγονται οι ναύτε. Ω, πως από τα μάτια μου τα χαίρωσε χάθη ο στόλος. Λέων δεν ξανοίγω τώρα παρά καπνούς και φλόγας ουρανομίκης. Έξω από την θαλάσσιον πυρκαϊάν, νικήτρια ειδού πάλιν εκβαίνουν σωσμένε οι δύο κατάμαυροι θαυμάσιε πρόρε. Πετάουν, απομακρύνονται στο διάστημα του αέρος χωσμένε, γίνονται άφαντοι, διαβαίνουσε επεάνιζον και οίκουεν ο κόσμος. Ανάρι, και τα σπήλαια της γης ευώουν. Κανάρι! Για τον αιώνων τα όργανα ίσως θέλει αντιχήσουν πάντα κανάρι.